Γεια σας. Σήμερα σας παρουσιάζουμε το NYC English. NYC English. Μάθε γρήγορα αγγλικά. Είναι μια εφαρμογή στον υπολογιστή, στο λάπτοπ, στο smartphone, στο tablet. Ένα πρόγραμμα προσεγμένο σε όλα, από την αρχή μέχρι το τέλος. Απίστευτα όμορφο σκηνικό. Καταπληκτικός ήχος και εκφώνηση, άψογες παρουσίες καθηγητών, εύκολο λειτουργικό περιβάλλον που θα θέλει συνεχώς να βλέπεις, να ακούς, να συμμετέχεις, να μαθαίνεις και να προχωράς. Μάθε γρήγορα και άνετα αγγλικά ακούγοντας NYC English. Αν θεωρούσες τα αγγλικά ξένη γλώσσα, το πρόγραμμα New York City English θα σου αλλάξει άποψη, γιατί δεν σου διδάσκει αγγλικά από το βιβλίο. Κατακτάς τη γλώσσα και τη βελτιώνεις όπως θα συνέβαινε αν ζούσες στην Αγγλία με μόνιμο προσωπικό δάσκαλο ή αν είχες Άγγλους γονείς. Με το NYC English τα αγγλικά γίνονται η δική σου γλώσσα. Το NYC English είναι ένα διεθνές διαδραστικό πρόγραμμα που έκανε την αγγλική μητρική γλώσσα για εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο, καταργώντας βιβλία, τετράδια και στυλό. Ηχογραφείς τη φωνή σου. Το πρόγραμμα σε ελέγχει και σε διορθώνει. Επαναλαμβάνεις μέχρι η προφορά σου να γίνει άψογη. Γράφεις ορθογραφία. Με ένα κλικ πάνω στη λέξη ανοίγει πλήρες λεξικό που περιλαμβάνεται στην εφαρμογή. Βαθμολογείς τον εαυτό σου και προχωράς με τον ρυθμό που θες εσύ. Αξιολογείσαι κάθε μήνα ζωντανά, online, live από τους καθηγητές μας. Αν επιθυμείς, συμμετέχεις σε όλες τις εξετάσεις για την απόκτηση τίτλων σπουδών. Από το Μάρτιο του 2017, στα δύο πρώτα επίπεδα, το NYC English κυκλοφορεί με μετάφραση και οδηγίες στα ελληνικά. NYC English. 3 επίπεδα, 6 τάξεις. Beginner ελληνικά. 2 τάξεις, 12 μήνες, 125 ευρώ. Intermediate ελληνικά. 2 τάξεις, 12 μήνες, 125 ευρώ. Advanced English to English. 2 τάξεις, 12 μήνες, 125 ευρώ. Η ειδική τιμή γνωριμίας για τους πρώτους 100 σπουδαστές και για τα 3 επίπεδα από 290 ευρώ μόνο 180. Καλώς ήλθατε. Welcome. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας.